Τόσα χρόνια, δηλαδή δεν έχω και με τον άνθρωπο τίποτα. Εσύ από έχω πάει και τον έχω δει και τραγουδάει μια χαρά και έχει σουξέ και έχει επιτυχία και όλα αυτά. Εγώ θέλω να πω ότι το μεγαλύτερο καρτούν καταρχήν είμαι εγώ. Είμαι Donald Duck. Βλέπετε και το μαλλί, δεν υπάρχει λοιπόν. Θεωρώ τον εαυτό μου καρτούν πέρα από όλα. Και παίζω εντάξει, με τους ανθρώπους, όπως και αυτοί αντίστοιχα γελάνε με μένα και περνάμε ωραία. Κάποιοι μπορεί να μην έχουν πάρα πολύ χιούμορ. Βλέποντας όμως το βίντεο, πιστεύω ότι το παρατράβηξα. Θεωρώ ότι έφυγα λίγο από το όριο. Ο τρόπος προσέγγισης μπορούσε να πω αυτά τα πράγματα με έναν καλύτερο τρόπο. Και θεωρώ ότι είναι πολύ φυσιολογικό και να έχουν θυμώσει οι άνθρωποι. Γιατί σήμερα, όταν είσαι μέσα στο χώρο, δεν το βλέπεις. Έξω, βλέποντας το βίντεο μετά, θεωρώ ότι ήταν λίγο άκομψο αυτό που είπα και δεν είναι όπως μιλάω συνήθως. Δεν περίμενα ποτέ από σένα ότι θα είχα αυτό που φαντάζομαι να ρωτήσει κάποιος στον Παντελήδη τι άρωμα φοράς, θα πει τζατζίκι παρφούμ. Το κατάφερες, μπράβο σου. Αν το έκανε, το συγγνώμη, δεν είναι η πρόθεσή μου αυτή. Νομίζω ότι πρέπει να μου βάλουν κόλλα να κάθομαι πια σε αυτή την καρέκλα. Νομίζω η κυρία Κακάκη κάτι θα κάνει, γιατί και με την κυρία Κακάκη με τα μικρόφωνα ιστά ακούστηκε ότι. Όχι, αυτό που ακούστηκε. Ναι, αυτό που ακούστηκε η συνομιλία ήταν ένα μέρος της συνομιλίας. Ναι, έτσι και τέτοιο. Κατερίνα! Μην το ξανασκεφτεί ποτέ αυτό, το πιστό. Κατερίνα. Α, για μένα λέτε. Λέγαμε τα σεξουαλικά μας και. Όχι, του έλεγα. Ανταριαστήκα. Του έλεγα του χρόνου θα πάρει να παρουσιάζει εκπομπή για την Ελλάδα. Έχουμε φουντώματα. Είναι τόσο ευγενικό πλάσμα και γελάμε τόσο πολύ που νόμιζα ότι κάτι με πείραξε που μου είπε. Και τη λέω, καλά, έχει τρελαθεί. Δηλαδή, εγώ θα παρεξηγηθώ. Δηλαδή, απλά απομονώθηκε αυτό το κομμάτι που ακούστηκε. Άλλο το παρουσιάζει το σοου. Κάτσε κάτω ένα λεπτό τέλο πάντων. Φυλάκια πολλά στη ρούλα. Πρώτη φορά σηκώνεται τώρα. Κορμίλα το παρουσιάζει. Αγαπώ ρούλα. Παιδιά την αγαπώ. Και η ίδια σχολιάστηκε ότι πάει να επισκιάσει. Παιδιά, να σας πω κάτι. Τρελαίνομαι. Στην κατάλληλη στιγμή το είπατε. Δεν έχω καλύτερο από το να γίνονται όλες αυτές τις παρεξηγήσεις. Δηλαδή, το καλύτερό μου. Αυτά είπε και να ξεκινήσουμε σχολιάζοντας ότι είναι προς τιμήν του που ζήτησε συγγνώμη για το θάρρος.